Λαμπρινή. Δεν ξέρω ακριβώς πώς πρέπει να αντιδράσω σε αυτό το οποίο βλέπω και σε αυτό που έχεις μπροστά σου. Χάλια αυτή τη στιγμή και που το ξαναβλέπω. Εντάξει. Ανοίγοντας το χτες το βράδυ, αργά το βράδυ, τυχαία έβλεπα τη δική σας την εκπομπή, ένιωσα την ανάγκη ότι πήγαινα για υπογλυκαιμία και είχα την ανάγκη να... Κοιτάξτε το τώρα, κουνιέται. Κοιτάξτε το, κουνιέται, να περπατάνε. Είχες την ανάγκη λοιπόν να φας κάτι λοιπόν, γλυκό. να φάω κάτι γλυκό και σκέφτηκα και με το φως της τηλεόρασης ήρθα στην κουζίνα να πάρω λίγη σοκολάτα να βάλω στο στόμα μου. Ακόμα και με την αφία ένιωσα ότι κάτι δεν πάει καλά. Στη σοκολάτα θα πέσουν κάτω τα σκουλίκια. Λοιπόν, έπαθα σοκ, περιττό είναι να... Συγγνώμη, δεν μπορώ να το πιστέψω εγώ αυτό που Ναι, βλέπω. έπαθα σοκ, παιδιά, και τώρα αυτή τη στιγμή νιώθω πολύ. Έπαθα μια αλλεργία σε όλο μου το κορμί, άρχισα να το ξύνω, δεν ξέρω γιατί το έπαθα αυτό, ψυχολογικό. Τα σκουλίκια είναι ζωντανά, όλο ζώντανα. Ναι. Λοιπόν, δεν έχω να πω τίποτα άλλο, νιώθω ότι κινδυνεύω από τα πάντα. Νιώθω ότι κινδυνεύω, δηλαδή τι θα φάω, είμαι και διαβητική και νιώθω πολύ περίεργα. Θέλω βοήθεια, ζητάω αυτή τη στιγμή. Να πούμε βεβαίως ότι είναι από τα μεγαλύτερα σούπερ μάρκετ. Να πέσουν κάτω. Είναι τα μεγαλύτερα σούπερ μάρκετ, τα οποία ψωνίζω χρόνια. Μου έχουν συμβεί και άλλα περιστατικά, αλλά όχι αυτό το πράγμα τόσο έντονο. Κυρίες και κύριοι, επειδή είμαι μάρτυρας, στο πλαίσιο της καταγραφής του ρεπορτάζ, ειλικρινά σας λέω ότι δεν μπορώ να το πιστέψω ότι αυτή τη στιγμή περπατάν σκουλίκια πάνω στη σοκολάτα. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Κάτω, κρέμονται. Νιώθω και αυτή τη στιγμή πάρα πολύ. Με τη βοήθεια του Θεοδόση, του κάμεραμάν μας, ελπίζω να φαίνεται. Όχι, θα ζητήσω τη βοήθεια του νόμου. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Γιατί αυτό πες ότι ένα παιδάκι το έτρωγε και δεν το έβλεπε η μητέρα του και την άνοιγε τη σοκολάτα. Τι θα γινότανε, το παιδί αυτό πού θα βρισκότανε? Πείτε μου εσείς. Και μόνο οπτικά που το βλέπουμε αυτό το πράγμα είναι γεμάτο σκουλίκια. Γεμάτο μητεράτο, γεμάτο είναι. Γεμάτο είναι. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Εγώ εχτες έπαθα ένα είδος, δεν ξέρω αν λέγεται αλλεργία, με έπιασε φαγούρα σε όλο μου το κορμί. Όλο μου το κορμί το έχω κατακοκκινήσει, να ξύναμε από αυτό το πράγμα. Δεν έχω κλείσει μάτι. Έπαθα σοκ. Το είχα σε 2 σακούλες. Από τη μία βγήκανε, άλλαξα σακούλες. Θα βλέπετε τι είναι να πω ψέματα. Ο νόμος τέλος πάντων να βοηθήσει εμάς τους καταναλωτές. Και αναγκαζόμαστε να παίρνουμε προϊόντα λίγο φθηνότερα και τι τρώμε, τα σκουλίκια? Πείτε το ότι δεν το έβλεπα. Όπως είχα την τάση της υπογλυκαιμίας εγώ εκείνη την ώρα. Βλέποντας και την εκπομπή σας, είχα και μια έτσι υπερένταση, μια σύγχυση για αυτά που μαθαίνουμε. Και να είναι καλά η τηλεόραση που μας θα πέσουν κάτω και θα γεμίσουμε τον τόπο. Βοήθεια και από εσάς και από τον νόμο. Θα ταλαιπωρηθώ δικαστικός, δηλαδή θα πάει 6 χρόνια να δικαιωθώ για αυτό όλο που πέρασα από εχτες. Αν είναι δυνατόν. Και που συνεχίζω να περνάω. Η ταλαιπωρία αυτή, το σοκ που έπαθα, το ψυχολογικό μου, τι να πω, δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω τι να πω. Πείτε μου κι εσείς, βοηθήστε. Βοηθήστε τον κόσμο. Τι θέλετε να πείτε σε αυτούς τους ανθρώπους? Ντροπή τους. Μας ταΐζουν, εκείνοι τα τρώνε αυτά τα προϊόντα, ήθελα να ξέρα. Τα δίνουν στα παιδιά τους. Επειδή δεν έχουμε οικονομική ευχέρεια και αναγκαζόμαστε να παίρνουμε τα κάπως οικονομικότερα προϊόντα που μας πασάρουνε, εντάξει, και στις προσφορές και από εδώ και από εκεί, θα πρέπει δηλαδή να μας πεθαίνουνε? Ένας να ζει και 10 να πεθαίνουνε. Κάπως έτσι πηγαίνει, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, έτσι θέλω να πιστεύω.